σου δίνει market pass. Σου λέει, έλα εδώ, πάρε market pass. Πάρε και εσύ market pass και αυτό το μήνα και τον άλλο μήνα και. Γιατί επιδοτείς τον καταναλωτή? Να επιδοτήσεις τον παραγωγό. Έχω ακούσει, μάλλον εγώ και εσύ και όλοι ακούμε, τις τελευταίες ημέρες, όσο δηλαδή έχουν ξεκινήσει η κινητοποίηση των αγροτών, επιδοτήσεις, οι αγρότες με τις επιδοτήσεις. Λοιπόν, έχουν λυσάξει όλοι με τα καγέν. Αγρότες με τα καγέν, αγρότες έτσι αλλιώς. Λοιπόν, οι επιδοτήσεις πρέπει να υπάρχουν και σωστά υπήρχαν. Οι επιδοτήσεις ποτέ δεν ήταν πολλές, δεν είναι πολλές και να ξεκολλήσει ο κόσμος με την άσχημη αυτή λέξη επιδοτήσεις και επιδοτήσεις. Δεν είναι επιδοτήσεις. Δεν είναι τίποτα τρομερά λεφτά. Όταν η Θεσσαλία θέλει 20 δισεκατομμύρια ευρώ κατ' εμέ να αναδομηθεί, να πει ότι ξέρεις τι πατάω στα πόδια μου, δεν τα δίνουν τα κονδύλια και εγκρίνεις 40 δισεκατομμύρια για την Ουκρανία τώρα κονδύλι. Όχι, ρε φίλε. Και δεν βάζεις ένα βέτο ή δεν λες, όχι, έχεις θέμα. Είσαι προκλητικός, το κάνεις επίτηδες. Τελείωσε. Καλώς ήρθες πίσω σε ένα ακόμα podcast Ελεύθερος και σε ευχαριστώ που πάτησες να παρακολουθήσεις αυτό το επεισόδιο. Και σήμερα θα ασχοληθούμε με θέματα των αγροτών και τι πιο λογικό να έχω καλεσμένο μου τον Σωτήρη Μπουλούτσο, ο οποίος είναι αγρότης από την περιοχή της Θεσσαλίας. Δεν εκπροσωπεί τους αγρότες κατά γενική ομολογία, αλλά εκπροσωπεί τον εαυτό του και με το θάρρος της γνώμης του θα σου δώσει την δική του προοπτική και εννοείται ότι εσύ πάνω σε αυτό το επεισόδιο μπορείς να χτίσεις. Όσοι θέλουν να έρθουν να κάνουν podcast εδώ στο Ελεύθερος, το email μου είναι terry@terry.gr και σε γενικές γραμμές θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο δυνατό και θέλω όλοι να καταλάβουμε τα προβλήματα των αγροτών. Το σημαντικό, τα προβλήματα των αγροτών είναι και δικά μας προβλήματα. Η Ελλάδα είναι αγροτική περιοχή. Το ΑΕΠ της Ελλάδος έχει σχέση και με τουρισμό, ναι, και με αγροτιά. Και γίνονται πολλές πολιτικές όπως η εισαγωγή μεταναστών με γνώμονα την αγροτιά. Για όλα αυτά τα θέματα θα συζητήσουμε με τον Σωτήρη. Τι κάνεις? Τέρι, καλησπέρα. Είμαι ο Σωτήρης Μπουλούτσος, είμαι από τα Φάρσαλα. Είμαι αγρότης, κατάγομαι από αγροτική οικογένεια. Και ήρθα, όπως είπες, όπως και άλλοι μπορούν να το κάνουν, να συζητήσουμε λίγο για τον αγροτικό τομέα. Το παρελθόν, και σε ευχαριστώ τώρα, πολύ που βγαίνεις και μιλάς, γιατί δεν το κάνουν πολλοί. Δεν εκπροσωπώ κάποιον, εκπροσωπώ μόνο τον εαυτό μου και θα μιλήσω σύμφωνα με αυτά από τη δική μου σκοπιά, αυτά που έχω αντιληφθεί και όπως βλέπω εγώ τα πράγματα. Οι περισσότεροι αγρότες είναι λίγο εσωστρεφείς, η αλήθεια είναι. Δεν ξέρω αν το έχεις παρατηρήσει. Ναι. Εντάξει, τους αρέσει αυτό που κάνουν, τους αρέσει η γη, τους αρέσει η αγροτιά. Πολλοί λένε όμως σαν δικαιολογία ότι αν μας άρεσε η εξωστρέφεια θα κάναμε κάτι διαφορετικό. Όχι, γιατί θεωρώ ότι όλοι οι αγρότες, ειδικότερα στην ηλικία μου, τόσο έντονα δραστηριοποιημένοι, έχει πάει το επάγγελμα από τον πατέρα, από τον παππού κτλ. Είναι οικογενειακό. Οπότε το παιδί στην επαρχία μπαίνει από μικρό στην αγροτιά, ας πούμε, στον αγροτικό τομέα, εξελίσσεται, δένεται συναισθηματικά καταρχήν, που είναι όχι καλό για τον Έλληνα το να δένει συναισθηματικά με τη δουλειά σου. Αλλά δεν το πιστεύω αυτό. Εγώ πιστεύω ότι είναι το καλύτερο. Και θα σου πω μετά γιατί. Συνεχίζει. Άλλες φορές εξελίσσονται τα πράγματα καλά. Για άλλους ναι, για άλλους όχι. Δένεται, το αγαπάει μετά. Και αρνείται να φύγει να το αφήσει, ας πούμε. Παραμένει. Και να βάλω την παρένθεση. Ναι, για πες μου. Όταν σου είπα, ας πούμε, είναι κακό το συναισθηματικό κομμάτι για τον Έλληνα, τι εννοώ? Παράδειγμα. Έτσι. Πέρα από την αγροτική δουλειά, αγροτική οικονομία, αγροτιά γενικότερα. Μία δουλειά δεν πάει καλά. Συμφωνούμε? Πουλάς, αλλάζεις, φεύγεις. Εμείς είμαστε συνδεμένοι συναισθηματικά με αυτό. Όχι μέχρι εκεί και ας με βάζει μέσα και ας δεν πάω καλά. Και ας μην πάω καλά. Αυτό είναι το λάθος. Εκεί είναι η παρένθεσή μου για το συναισθηματικό κομμάτι. Ξέρεις τι πιστεύω? Πιστεύω ότι για κάθε πρόβλημα υπάρχει λύση. Δηλαδή, αν κάποιος έχει βρει αυτό που αγαπάει και αγαπάει αυτό που κάνει, είναι στον κόσμο μας εγγυημένο το ότι μπορεί να πετύχει. Σίγουρα για όλα τα προβλήματα, παύλα θέματα υπάρχουν λύσεις. Απλά πρέπει να είναι σωστές, με τη σωστή δομή, από τα κατάλληλα πρόσωπα. Ναι. Και με τις κατάλληλες ενέργειες. Εννοείται αυτό. Και με τις κατάλληλες ενέργειες. Συνήθως η λύση στο πρόβλημα είναι μία. Άμα δεν την ξέρεις, θα αποτύχεις. Άμα την ξέρεις, μπορείς να προχωρήσεις με τη ζωή σου. Έτσι ακριβώς. Αλλά σε γενικές γραμμές είχα κάνει μία καλή ανάλυση και έλεγε ότι στην Ελλάδα έχουμε πολύ άσχημο περιβάλλον επιχειρηματικό.
Η αγροτιά είναι επιχειρηματική δραστηριότητα. Έχω τελειώσει γεωπόνος, έχω τελειώσει αγροτική οικονομία συγκεκριμένα και ο τρόπος με τον οποίο πρέπει να προσεγγιστούν όλα αυτά δεν είναι ο τρόπος με τον οποίο προσεγγίζονται. Και σε επιβεβαιώνω, γιατί ο αγρότης είναι επιχειρηματίας, είναι ο ορισμός του επιχειρήν. Ναι. Είναι ο ορισμός του επιχειρήν. Πώς το ορίζεις την επιχειρηματικότητα? Θα σου κάνω δύσκολη ερώτηση. Όχι πολύ δύσκολη. Θα σου πω για το δικό μου τομέα που, ας πούμε, και πολύ απλά για να το καταλάβουν όσοι με βλέπουν και να μην αρχίζουν και ρωτάνε σχόλια τι εννοείς και δεν μπορώ να απαντήσω. Τι εννοώ? Έχω ένα χωράφι, στο λέω πολύ απλά, έτσι, και πάω και επενδύω με υψηλό ρίσκο τον καιρό. Έτσι. Ξέρεις τι θα κάνει ο καιρός, τι καιρικά φαινόμενα θα έχουμε? Όχι. Με άγνωστο κέρδος. Δεν ξέρω πώς θα κερδίσω. Σύμφωνα με τις οικονομικές συνθήκες που επικρατούν στη χώρα μου. Άρα, και μάλιστα δεσμεύω κεφάλαιο για να το πάρω μετά. Βάζω λεφτά από την τσέπη μου και δεν ξέρω πώς θα πάρω. Μπορεί να μην πάρω το κεφάλαιό μου. Μπορεί να πάρω όμως και την πλάκη. Μπορεί να πάρω και τίποτα. Μπορεί να φάω και μια ή άλλη. Είναι ορισμός του επιχειρήν ο αγρότης. Τέλος, έληξε αυτό. Δεν υπάρχει. Είναι από εκεί ξεκινάει επιχειρηματίας αγρότης και από εκεί πέρα επιχειρηματίας. Γι' αυτό και αγαπώ πολύ τους αγρότες, αν και εγώ κατάγομαι από αγροτική οικογένεια. Αλμυρός Βόλου. Είχα παππού που έβαζε βαμβάκια. Κοντά είμαστε. Δούλευα και εγώ όταν ήμουν μικρός μέσα. Και εγώ βάζω βαμβάκια, ας πούμε. Βάζεις? Βάζω, ναι, λίγο. Βιομηχανική ντομάτα, ας πούμε. Έχει τώρα νερά? Κοίταξε να δεις. Έχει ένα θεματάκι τώρα εκεί πέρα. Όχι, είναι περιοχές με περιοχές. Κάποιες περιοχές έχουν έντονους υδροφόρους ορίζοντες, κάποιες άλλες περιοχές δεν έχουν. Στις περιοχές που δραστηριοποιούμε εγώ, ναι, οι υδροφόροι ορίζοντες είναι καλά και ψηλά. Δεν είναι το πρόβλημα το νερό που θα μας απασχολήσει ή που μας απασχολεί. Σε άλλες περιοχές, ναι. Βέβαια, έχουν βγει και διάφορες ποικιλίες, οι οποίες είναι λίγο πιο ανθεκτικές. Τέλος πάντων, μπαίνουμε σε πιο τεχνικά κομμάτια. Αν θέλεις να με ρωτήσεις κάτι πάνω σε αυτό, να συνεχίσω. Αλλιώς... Θέλω να σε ρωτήσω. Ναι. Εσύ είσαι από τα Φάρσαλα, σωστά? Σωστά. Υπήρξε πρόβλημα τώρα με αυτή την κακοκαιρία, όχι την καταστροφή που έγινε με τον Ντάνιελ? Καταρχήν. Ή με τον Ιαννό πρώτα? Με τον Ιαννό, να σου πω ότι υπήρξε το μισό πρόβλημα από ό,τι δημιουργήθηκε με τον Ντάνιελ. Όταν ήρθε ο Ιαννός, όταν έγινε μάλλον ο Ιαννός στη Θεσσαλία, γιατί πλημμυροπαθής δεν είναι μόνο τα Φάρσαλα ή μόνο η Καρδίτσα όπως ακούγεται ή μόνο. Παράδειγμα, λέει ο Βόλος, είναι πλημμυροπαθής η Θεσσαλία, που κατ' εμέ, και ας κάνω λάθος και μακάρι να κάνω λάθος, ήταν τεχνητό. Για μένα. Έτσι πιστεύω. Ή μπορούσε να διασωθεί κάπως. Ωραία, και συνεχίζω. Το πρόβλημα με τον Ιαννό ήταν το μισό από ό,τι έγινε με τον Ντάνιελ. Δηλαδή με τον Ντάνιελ είναι το διπλάσιο έως τριπλάσιο. Και διαβεβαίωναν όλοι ότι τέτοιες καταστροφές γίνονται μια φορά στα 5.000 χρόνια, 3.000 χρόνια, δηλαδή νούμερα σύλληπτα. Που εγώ το πιστεύω αυτό. Okay. Το πιστεύω εγώ αυτό. Αν υποθέσουμε ότι είναι τεχνητό, τότε είναι το πιο πιστεύω λογικό. Και ότι με την κλιματική αλλαγή δεν έχω πολύ καλή, ας πούμε. Δεν έχει αποδειχτεί περίτερα ότι ισχύει και σε τι ποσοστό και τι φταίει. Οπότε το αφήνουμε και αυτό λίγο να αιωρείται. Και όταν θα πάμε λίγο να μιλήσουμε για την ενέργεια μετά που έχουμε να πούμε κάποια πράγματα, θα σου εξηγήσω πώς συνδέεται και αυτό. Ας μείνουμε λίγο στον Ντάνιελ τώρα. Οι ζημιές του Ντάνιελ ήταν απεριόριστες. Πλημμύρισε όλη η Θεσσαλία, όλος ο Θεσσαλικός κάμπος. Χαθήκανε όχι μόνο προϊόντα από αποθήκες όπως τα δικά μου και από άλλους και από χιλιάδες άλλους. Χαθήκανε καλλιέργειες από τα χωράφια. Χαθήκανε τα χωράφια. Χαθήκανε σπίτια, αυτοκίνητα, περιουσίες, ζωές. Το σημαντικότερο. Δεν υπάρχει σημαντικότερο πράγμα που οι κυβερνώντες μέχρι και σήμερα μας διαβεβαιώνανε όχι. Δεν θα υπάρξει, λέει, θύμα. Δεν θα υπάρξει μάτι. Όχι, υπήρξαν θύματα. Και δεν ξέρω αν τα νούμερα που βλέπουμε είναι πραγματικά. Αυτό δεν το λες εσύ, το λέω εγώ και αναλαμβάνω το κόστος αυτό που λέω. Είναι το νούμερο πραγματικό? Είναι λιγότεροι, είναι περισσότεροι? Κανένας δεν ξέρει αυτό. Αλλά χαθήκαν και ζωές και περιουσίες και υπάρχουν και άνθρωποι που αυτή τη στιγμή είναι στον δρόμο. Όταν λέμε στον δρόμο, είναι στον δρόμο. Περνάω από χωριά της Καρδίτσας, γιατί πέρασε τις προάλλες, είχα μία δουλειά, να πάω να πάρω κάτι και είδα ένα σπίτι το οποίο δεν είχε πόρτες, δεν είχε παράθυρα και κοιμόταν μέσα στο κρύο μήνα Δεκέμβριο με μία σόμπα. Δεν είχε να πάει κάπου αλλού. Δηλαδή η κατάσταση είναι απελπιστική. Αυτό ήταν μια καταστροφή της Θεσσαλίας. Δηλαδή τεράστια. Και αν με ρωτήσει για τον Ιαννό, να φανταστείς ότι υπάρχουν ακόμα
τιμολόγια και φάκελοι οι οποίοι δεν έχουν εξοφληθεί από τον Ιαννό. Αν θες να πάμε και στο οικονομικό κομμάτι. Φαντάσου πόσο μάλλον στον Ντάνιελ τι ζημιές γίνανε. Και τα νούμερα που παρουσιάζονται στα κανάλια, ότι οι ζημιές ήταν 3 δις και 4 δις εκατομμύρια ευρώ, είναι ψέματα. Οι ζημιές είναι επί 7 αυτό που λένε. Τα νούμερα είναι τεράστια. Άρα μιλάμε για δραματική κατάσταση. Δραματική κατάσταση, και αν δεν σκύψει, σε εισαγωγικά έτσι, η πολιτεία, η Ευρώπη και όλοι να αναδομηθεί και να χτιστεί, με ποιο τρόπο? Να πέσουν λεφτά. Να πέσουν λεφτά. Δεν υπάρχει μέλλον ούτε για εμάς που είμαστε εκεί, ούτε για την υπόλοιπη χώρα, η οποία θα έχει πρόβλημα στο φαγητό της. Και όχι μόνο. Και αν εσύ είσαι ένας οικονομικά δυνατός αγρότης, θα αντέξεις φέτος, του παραχρόνου κάποια στιγμή, με μαθηματική ακρίβεια, γιατί εκεί σε οδηγούνε, θα καταρρεύσεις. Τόσο απλά. Το πρόβλημα ήταν ότι καταστραφήκανε και πάρα πολλά μηχανήματα. Εξοπλισμός. Δηλαδή, άντε και πες είσαι και πολύ δυνατός αγρότης. Όταν χάνεις τώρα εξοπλισμό τέτοιου εκατομμυρίων, τώρα μιλάμε. Εκατομμυρίων. Δεν μπορείς να κάνεις εκεί πέρα? Είναι πρόβλημα. Χωρίς εξοπλισμό, δηλαδή, και όλα τα στρέμματα του πλανήτη γη να έχεις, δεν μπορείς των πραγμάτων να καλλιεργήσεις. Και ξέρεις ποιο είναι αν θέλεις, το πρόβλημα? Σου λέει η κυβέρνηση 70% επιδότηση. Κατάλαβες, 70% των τιμολογίων που θα καταθέσεις στο φάκελό σου. Γιατί 70%? Εγώ το τραχτέρ μου, παράδειγμα, το είχα. Τώρα δεν το έχω. Γιατί μου δίνεις 70%? Θέλω ένα τραχτέρ. Ναι. Γιατί όταν μου δίνεις με το 70% πρέπει να πληρώσω το άλλο 30%. Έχω να το δώσω. Δεν έχω. Και πριν μπορεί να μην είχα, αλλά είχα τραχτέρ. Τώρα όμως δεν έχω ούτε γεωργική παραγωγή, ούτε και τραχτέρ. Και πρέπει να πληρώσω και 30%. Γιατί επειδή γδύθηκε τελείως η πολιτική ανικανότητα όλων των ετών. Από περιφερειάρχη πάρε μέχρι και τον τελευταίο χωματουργό, ας πούμε, που έπαιρνε εντολές και οδηγίες, και υπάρχουν και διάφορες μηνύσεις από ό,τι έχω μάθει πάνω στο κομμάτι αυτό. Για κάτι φράγματα που σπάσανε. Το τεχνητό που λέγαμε. Γιατί είναι όλοι αυτοί ανίκανοι. Γι' αυτό θα φύγω εγώ από τη Θεσσαλία, από το σπίτι μου. Από τη δουλειά μου, από τα χωράφια μου, ας πούμε. Οι αγρότες εκεί θέλουν να φύγουν ή όχι? Προφανώς και όχι. Κανείς δεν θέλει να φύγει. Κανείς δεν θέλει να φύγει. Κάποιοι όμως που μένουν εκεί και είναι ακατοίκητα τα μέρη τους, τα σπίτια, όχι, χωρίς να είναι αγρότης απαραίτητα κάποιος. Αυτοί η πιθανότητα να φύγουν δεν το θέλουν. Είναι συναισθηματικά δεμένοι με τον τόπο. Στο ανέφερα και πριν αυτό. Δεν θέλουν να φύγουν, αλλά θα απορροφηθούν. Αυτοί που λες τώρα συνήθως είναι λίγο μεγαλύτερης ηλικίας. Ναι. Έχουν φύγει τα παιδιά για σπουδές ή παντρευτήκαν ή έτσι αλλιώς. Θα φύγουν, θα απορροφηθούν από κάποιο παιδί σε κάποιο μεγάλο αστικό κέντρο. Καταλαβαίνεις. Δεν είναι εκεί που πρέπει να εστιάσουμε όμως. Δεν είναι εκεί που πρέπει να εστιάσουμε. Πρέπει να εστιάσουμε στο οικονομικό κομμάτι και στη νεολαία. Όταν λέμε νεολαία, δεν εννοούμε 20-25 που και εκεί είναι. Εννοούμε ένα φάσμα 20-50, 20-55. Εκεί πρέπει να εστιάσουμε. Και εκεί το κομμάτι είναι το οικονομικό, πρέπει να είναι δυνατό και πρέπει να ενισχυθεί. Πρέπει να μπουν λεφτά. Δεν γίνεται. Λεφτά, πολλά λεφτά. Και τα χωράφια είναι καλλιεργήσιμα πλέον. Τέρι, κάποιες εκτάσεις είναι, κάποιες δεν είναι ακόμα. Κάποιες θα γίνουν σε 1 χρόνο, κάποιες σε 2 χρόνια. Στη λίμνη Κάρλα που βλέπουμε ότι έχει. Ακόμα δεν ξέρω κι εγώ πόσο νερό έχει. Προφανώς ούτε σε 3 χρόνια δεν θα φύγει το νερό. Αλλά και αν φύγει το νερό σε 2-3 χρόνια, τα χωράφια πάλι δεν θα είναι καλλιεργήσιμα για 2-3 χρόνια επιπλέον. Και χωρίς εξοπλισμό. Κάποια χωράφια έχουν μείνει, κάποια είχαν λίγο πρόβλημα. Γενικότερα είναι αναπεριοχές. Δεν μπορείς να πεις ότι ναι είναι ή όχι δεν είναι. Δεν είναι άσπρο μαύρο. Εδώ κάποιες περιοχές είναι, εκεί δεν είναι καλλιεργήσιμα. Έτσι έχει το θέμα. Κάποιες περιοχές εξαφανίστηκαν τα χωράφια. Δηλαδή είχες ένα αγροτεμάχιο 40 στρέμματα. Παράδειγμα, σου το κόψε στη μέση. Πήγες την άλλη μέρα, βρήκες το πρωί τα 23. Τα άλλα τα πήρε το χώμα, το ποτάμι. Τα έκανε χώμα, έφυγαν, ξέρω. Δηλαδή πραγματικά έχουν γίνει αυτά. Σε τέτοια περίπτωση τι μπορεί να γίνει? Όταν χαθεί το χωράφι σου. Δηλαδή, αν γινόταν κανένας αναδασμός, θα είχε νόημα ή. Όχι, εκεί το μόνο. Επειδή το χωράφι αυτό ήταν γόνιμο, το είχες σε μια σειρά, το καλλιεργούσες, το έχεις χτίσει, το έχεις φτιάξει.
Ήταν γόνιμο το χωράφι. Τώρα αναδασμός, μου πήρε αυτό, θα σου δώσω εκεί. Τι να το κάνω. Ναι, δεν πολύ στέκει. Σε αυτή την περίπτωση που και το κράτος είναι η αλήθεια, να τα λέμε όλα όπως έχουν, δεν μπορεί να κάνει και πολλά πράγματα εκεί. Εκεί το μόνο που μπορεί να σου πει ότι τι αξία έχει το αγροτεμάχιο. Να στο δώσω, ναι. Να στο απολωτριώσει. Μέχρι εκεί. Δεν μπορεί να κάνει κάτι παραπάνω εκεί στην περίπτωση. Αλλά να στο απολωτριώσει, όχι με την αντικειμενική, με την εμπορική, με την πραγματική αξία. Να πάρει τα λεφτά του άνθρωπο σωστά. Σωστά. Θεωρείς ότι υπάρχει πρόβλημα επικοινωνίας ανάμεσα στους παραγωγούς και σε αυτούς που κυβερνάνε? Υπάρχει χάσμα. Υπάρχει χάσμα, το οποίο χάσμα προκαλείται και από τις δύο πλευρές. Αν με ρωτήσει τι εννοώ, εκτός από φέτος, που φέτος το αφήνω λίγο με αστεράκι μέχρι να εξελιχθούν τα πράγματα και να δούμε τι γίνεται, εκτός από φέτος, η μισή ήταν γαλάζιοι, η μισή πράσινη, η μισή ουράνιο τόξο, ναι. Και ανάλογα ποιο κόμμα κυβερνούσε, ποιο δεν κυβερνούσε. Άλλο πήγαινε στα μπλόκα, συμμετείχε. Άλλοι συνδικαλιστές πηγαίναν και φεύγανε. Άλλοι τα πέραν κάτω από το τραπέζι και φεύγανε. Καταλαβες. Ήταν διχασμένος ο αγροτικός κόσμος με ψευτοσυνδικαλιστές και με δουλειές της κυβέρνησης. Έτσι, ήταν δικά τους πρόσωπα. Της εκάστοτε κυβέρνησης. Δεν θα σταθούμε τώρα. Ναι. Εντάξει. Εσύ μου λες για μια παθογένεια που υπήρχε. Και υπήρχε. Και μέχρι και φέτος υπήρχε. Τώρα όμως δεν ξέρω γιατί δεν το βλέπουμε αυτό. Αφήνω αστεράκι μέχρι το τέλος να το δούμε. Εδώ θα είμαστε και θα δούμε, έτσι. Απλά βλέπω φέτος, ας πούμε, που προσπαθήσανε κάποιοι συνδικαλιστές πάλι να βγουν μπροστά. Προφανώς και δεν τους ακολούθησε κανένας. Δεν βρήκαν ανταπόκριση. Οι οποίοι ήταν χειραγωγήσιμοι. Καταλαβαίνεις. Και ο κόσμος πάει ενωμένος, ο αγροτικός κόσμος πάει ενωμένος και να δούμε. Μάλλον γιατί έχουν προδοθεί τόσο πολύ από τα κόμματα που πλέον δεν τους μένει τίποτα. Ξεκάθαρα. Αλλά αν μπούμε στη δικασία να μιλήσουμε τώρα για πολιτικές προδοσίες, δεν ξέρω να τελειώσουμε αύριο τέτοια ώρα. Άπειρες. Αλλά βλέπουν ότι στενεύει το περιθώριο στην τσέπη τους και όντως έχουν πρόβλημα. Άρα οι περισσότεροι αγρότες αυτή τη στιγμή είναι καθαροί. Είναι καθαροί, είναι ενωμένοι, θέλουν πραγματικές λύσεις, θέλουν αληθινές λύσεις και θα το πάνε και θα το πάμε μέχρι όσο πάει. Ωραία. Καταρχάς να πω χαίρομαι πολύ που μιλάω με έναν άνθρωπο ο οποίος ξέρει να μιλήσει και ξέρει και τι να πει. Ένα τέτοιο άτομο σαν εσένα, Σωτήρη μου, θα ενδιαφερόσουν να μπεις μέσα σε έναν αγροτικό συνεταιρισμό και να βγεις μπροστά όμως, όχι απλά να πει ότι είσαι μέλος ή ότι ορίζει το καταστατικό αυτού του συνεταιρισμού. Μπορεί αυτό το εξάμηνο να είσαι εσύ πρόεδρος, μετά να είναι άλλος πρόεδρος. Έχετε προσπαθήσει ποτέ κάτι τέτοιο? Μέχρι σήμερα που μιλάμε, αν εξαιρέσεις 2-3 περιπτώσεις οι οποίες δεν θέλω να μπω στο να αναφέρω, που έχουν παραμείνει αξιοκρατικές και καθαρές, όλοι όσοι έχουν κάνει συνεταιρισμό και όλοι όσοι έχουν κάνει ενώσεις τύπου συνεταιρισμό, μάλλον ήταν πρώτα οι ενώσεις και μετά οι συνεταιρισμοί, όλοι έχουν χρεοκοπήσει συνεταιρισμοί, όλοι έχουν φτιάξει λεφτά οι πρόεδροι, αντιπρόεδροι, εκάστοτε. Καταλαβες? Ναι. Και έχουν φάει φαγοπότια εις βάρος του αγρότη και έχουν χρεοκοπήσει συνεταιρισμοί. Βλέπεις δηλαδή διαφημίσεις συνεταιρισμού 10 εκατομμύρια ευρώ υπόλοιπο. Κλειστό συνεταιρισμός, παρατημένα όλα. Σε υγιή συνεταιρισμό, με υγιή προθέσεις, ηλίου φαϊνότερο, ναι, θα με ενδιαφέρε. Αλλά υπό εξέταση, υπό έρευνα και υπό συνθήκες. Και να πω κάτι πριν που είπες ότι μπορώ να μιλήσω και χαίρεσαι που έχεις απέναντί σου έναν αγρότη. Να ξέρεις ότι όλοι οι Έλληνες, ας πούμε, έχουν τον αγρότη. Ποιος μωρέ τώρα, ο χωριάτης, ποιος ο αμόρφωτος, ποιος. Αν μας πει τώρα, αυτή η γενιά των αγροτών έχει φύγει. Έχει μεγαλώσει, έχει αποσυρθεί. Τώρα όλα τα νέα παιδιά και όλοι οι αγρότες, δεν θα σου πω εγώ ότι είναι του διδακτορικού και έχουν. Ναι, αδιάφορο. Ξέρουν να μιλάνε. Λες και εγώ είμαι του διδακτορικού να πούμε. Ξέρουν να μιλάνε, είναι πολύ σοβαροί, έχουν απόψεις, είναι μορφωμένοι και ξέρουν τους γίνεται και τι ζητάνε. Δεν υπάρχει αυτό να θέλουν. Πλέον λένε ο αμόρφωτος, έτσι πιο μωροί αγρότες, θέλουν να αμαυρώσουν την εικόνα του αγρότη. Δεν είναι έτσι. Εργατοπατέρες που λένε κάποιοι τέτοια. Έλα μου, να μας πεις τώρα και εσύ αγρότης. Όχι, δεν είναι έτσι. Αυτό το κάνουν επίτηδες για να μας μειώσουν και να μας αμαυρώσουν, να μην έχουμε αξία, να μην έχουμε πολιτικό λόγο. Να μην μπορούμε να ζητήσουμε.
Καταλαβαίνεις. Αλλά εκεί όμως είναι που πρέπει καταρχάς να ξέρεις, είναι πολύ δύσκολο η πολιτική. Δηλαδή να πεις ότι ασχολούμαι και με πολιτική είναι πολύ δύσκολο. Όμως και εγώ για την οικογένειά μου θέλω το καλύτερο. Και γιατί στο λέω αυτό? Γιατί εμένα η οικογένειά μου είναι αγροτική και τους έχω πει δεν νοείται να ασχολείστε με τη γη εάν δεν αφιερώνετε 1-2 ώρες την ημέρα για να ασχοληθείτε με την πολιτική. Η μισή όψη του νομίσματος είναι το ασχολούμαι με τη δουλειά μου, ειδικά άμα είμαι αγρότης. Το άλλο μισό είναι πολιτική. Γιατί στο λέω αυτό? Το ίδιο συμβαίνει και σε μένα. Εγώ έχω τελειώσει γεωπόνος, όμως ασχολούμαι με επιχειρηματικότητα στο διαδίκτυο. Η επιχειρηματικότητα στο διαδίκτυο μοιάζει πάρα πολύ με την επιχειρηματικότητα στον αγρό. Θέλει 24 ώρες το 24ωρο αν μπορείς να δουλέψεις. Όσο παραπάνω δουλέψεις τόσο το καλύτερο. Το ρίσκο σου. Το ρίσκο τεράστιο. Και ποιοι είναι και οι κίνδυνοι. Στην επιχειρηματικότητα στο διαδίκτυο, όταν τα πηγαίνεις καλά, σε τρώνε. Βγαίνει ένας πολιτικός και σου λέει αυτό το κανάλι κόψτο. Αυτό το βίντεο δεν με βολεύει. Ψηφίστηκε νόμους τώρα. Έτσι. Για λογοκρισίες και για όλα αυτά. Λογοκρισία. Ή ο αλγόριθμος, άμα δεν γουστάρει αυτό που λες. Έτσι. Σε διώχνει. Γιατί δεν υπάρχει. Όχι, και σε ρίχνει, σου παίρνει όλο το χωράφι σου, να το πω έτσι. Δηλαδή, εσύ έφτιαξες ένα χωράφι στο TikTok με 70.000 κόσμο. Έτσι απλά το παρέσυρε το ρέμα. Ή δεν ανεβαίνεις ποτέ πάνω από 70. Εγώ σε λέω ανεβαίνεις. Όταν ανεβαίνεις. Το πρόβλημα δεν είναι το όταν δεν ανεβαίνεις. Το πρόβλημα είναι όταν ανεβαίνεις που στο παίρνει έτσι απλά το ρέμα. Ναι, και λες εσύ, κάτσε ρε φίλε, τι γίνεται? Εγώ παλεύω εδώ. Αυτό είναι επιχειρηματική δραστηριότητα για μένα. Εγώ περιμένω να βγάλω κάτι από αυτό εδώ. Κάθομαι, χτίζω, δίνω λεφτά το ένα το άλλο. Γιατί για να ανέβει το περιεχόμενο θέλει λεφτά. Θέλει μοντάζ, θέλει το οτιδήποτε. Όταν το κάνεις αυτό και το βγάζεις και είναι καλό κιόλας. Όταν εσύ όλη η μέρα ασχολείσαι μόνο με αυτό, δεν πρέπει να αμυφθείς. Συγγνώμη, πώς θα γίνει? Ναι, ακριβώς. Τι γίνεται? Άρα είναι μοιάζει πάρα πολύ με τον αγρότη. Γι' αυτό μάλλον και το επέλεξα κιόλας. Απλά είναι σε άλλα χωράφια. Σε ψηφιακά χωράφια. Κατάλαβες. Που εκεί βέβαια στα ψηφιακά χωράφια κουμά το κάνουν οι φεουδάρχες που είναι το Facebook, η Google, η Metaverse. Το Meta, ναι, το Instagram. Τι σημαίνει Meta? Θάνατος. Facebook και Instagram είναι της Meta. Ναι, τώρα βγάζουν κάσκες, γυαλιά, ιστορίες, καινούργια χωράφια. Αυτά είναι καινούργια χωράφια. Να μπεις μέσα στο γυαλί και να νιώθεις ότι είσαι ο Tomb Raider, παλεύεις και τέτοια, ξέρεις. Παλαβά πράγματα θα δούμε από εδώ και πέρα, ναι. Από εδώ και πέρα δούμε παλαβά. Κοίτα, βέβαια, μπορεί κάποια να είναι χρήσιμα ως τεχνολογία. Το θέμα είναι κατάχρηση. Το θέμα είναι το πόσο εμείς θα τα αποδεχτούμε, θα τα πιστέψουμε και θα τα εφαρμόσουμε. Το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι κατά πόσο εμείς που έχουμε ακόμα λογική και τα λογικά μας και θέλουμε το καλό και για την οικογένειά μας και για τον τόπο μας και αλλά και για την πατρίδα μας. Δηλαδή αυτά είναι αλληλένδετα. Θες να κάνεις οικογένεια. Θες να είναι καλά η περιουσία σου. Δηλαδή το σπίτι σου, το χωράφι σου, η επιχείρησή σου. Θες να είναι καλά και η χώρα σου. Δεν θέλεις να μπει ένας Τούρκος να σου πάρει το χωράφι και την περιουσία και την γυναίκα και τα παιδιά. Προφανώς. Δηλαδή είναι απλή λογική. Αυτοί προσπαθούν στην απλή τη λογική, στο αλληλένδετο, να βάλουν μαχαίρι να κόψουν την αλυσίδα. Δεν γίνεται αυτό. Θέλει πολιτική. Είναι υποχρεωτική η πολιτική. Πρόσωπα καθαρά. Εσύ είσαι το πρόσωπο το καθαρό. Το είπα αυτό και πριν. Καταλαβαίνεις. Το πρόσωπο το καθαρό είσαι εσύ και εγώ. Ναι, ο κάθε εσύ εγώ, ναι. Ο κάθε εσύ εγώ. Αυτοί όλοι που ακούνε είναι τα άφθαρτα τα πρόσωπα. Άμα ήταν βρωμιάριδες, θα ήταν ήδη σε κοκτέιλ και θα ήταν αλλού. Και δεν θα τους ενδιαφέρει. Θα είχαν πάρει και τα φράγκα από την κυβέρνηση για να μην μιλάνε ή οτιδήποτε και θα είχαν φύγει. Που γίνεται και αυτό πολύ. Ναι, αυτό σημαίνει και αυτό πολύ. Γι' αυτό σε λέω, αυτούς τώρα πρέπει να τους εκμηδενήσουμε. Με τι έννοια? Με την έννοια πρώτον του ότι να ξέρουμε ποιοι είμαστε, να ξέρουμε ποιοι είναι οι άλλοι και να μπορούμε να επικοινωνούμε, να χρησιμοποιήσουμε επικοινωνιακές δεξιότητες για να πείσουμε τους συνανθρώπους μας ότι η σωστή μεριά της ιστορίας είμαστε εμείς και δεν είναι αυτοί. Θέλει πολιτική. Εμένα ο παππούς μου πήγαινε κάθε απόγευμα στα καφενεία. Θέλει και λίγο, ξέρεις, κάποιες οικογένειες. Εκεί έκαναν πολιτική. Στα καφενεία. Ναι. Όταν όλο το πρωί από τις 6 το πρωί ήταν 5 στο χωράφι και μετά το απόγευμα πήγαινε να ξεσκάσει στο καφενείο. Στο καφενείο ήταν πολιτική. Εκεί όμως έχει μια διαφορά. Εκεί δεν υπήρχε το κομμάτι τότε το μηντιακό. Δεν υπήρχε. Να έχει το κινητό, να λέει, όπα, εδώ. Εκεί τότε είχε του τύπου κάθομαι στο καφενείο μαζί σου και συζητάμε. Τι με συμφέρει, τι δεν με συμφέρει. Τέλος.
Και τα συζητάμε. Μοιραζόμαστε, ανταλλάσσουμε απόψεις. Μπορεί εσύ να είσαι νεοδημοκράτης, εγώ να είμαι πασόκος, αλλά. Το βρίσκουμε. Σε ξέρω, ναι. Ναι, το βρίσκουμε. Σε ξέρω, δηλαδή δεν θα μπαλάνσουμε, δεν θα πιαστούμε στα χέρια. Και θα ψηφίσουμε σωστά. Μιλάμε. Θα ψηφίσουμε σωστά. Τώρα θα ψηφίσουμε σωστά, λάθος, ναι. Θα ψηφίσουμε τουλάχιστον. Ναι. Σύμφωνα με το τι με συμφέρει και το τι δεν με συμφέρει. Τώρα δεν υπάρχει αυτό. Τώρα υπάρχει τεράστια πλήση εγκεφάλου με το τηλέφωνο, τεχνολογία, το κομμάτι το μηντιακό. Διχασμός. Έχω και την άποψη. Ειδικά σκέψου στους αγρότες. Ο διχασμός στους αγρότες πόσο μεγάλο πρόβλημα. Στο ανέφερα και πριν, τους συνδικαλιστές. Σκέψου, οι συνδικαλιστές είναι μόνο ένα όργανο διχασμού. Το άλλο όργανο διχασμού είναι τα media. Αυτά εδώ. Τα media. Τα social. Εγώ αυτά που ακούω τώρα. Όταν δηλαδή οι αγρότες δεν επικοινωνούν σε διαπροσωπικό επίπεδο, να κοιτάξεις τα μάτια του άλλου νου. Αρχίζει πλέον και γίνεται. Ναι, αλλά χρειαζόταν όλη αυτή η κρίση για να το καταλάβουν. Και ακόμα δεν έχουμε φτάσει ακόμα στον πάτο. Όχι. Να ξύσουμε πάτο ακόμα. Δυστυχώς ακόμα θα φτάσουμε. Τώρα ακόμα. Ξεκινάει. Απλά ακούω από τα media, ας πούμε, πάρα πολλά πράγματα τα οποία θέλουν να μαυρώσουν την εικόνα για τον αγώνα. Ναι, σίγουρα ναι. Κυκλοφορεί πολύ η λέξη επιδότηση. Κυκλοφορεί πολύ η λέξη αγροτικό πετρέλαιο, πήρατε 90 εκατομμύρια. Όταν ακούει ο Έλληνας. Και 1 τρισεκατομμύριο να πάρουν πάλι αξίζει. Όταν ακούει ο Έλληνας. 1 τρισεκατομμύριο. 90 εκατομμύρια λέει. Πάνε γίνει αγρότης. Τα κοπρόσκυλα πήραν 90 εκατομμύρια και φωνάζουν στους δρόμους πάλι. Καταλαβες. Δεν είναι όμως έτσι. Όχι, δεν είναι. Και θα πούμε παρακάτω τι γίνεται. Δεν λένε πόσο ΑΕΠ αυξάνει ο αγρότης. Δηλαδή, ένας αγρότης, θα σου πω γιατί είμαι επιχειρηματίας. Όταν είσαι επιχειρηματίας, και ποιο είναι το πλεονέκτημα της διαδικτυακής ενασχόλησης. Ότι εγώ ως επιχειρηματίας δεν υποχρεούμαι να είμαι στην Ελλαδίτσα. Δεν με ενδιαφέρει. Γιατί να είμαι νομικό πρόσωπο, αφού είναι οι πελάτες μου στο διαδίκτυο. Δεν είναι απαραίτητα Έλληνες. Γιατί να έχω νομικό πρόσωπο στην Ελλάδα και να μην έχω σε άλλες 30 χώρες στο εξωτερικό. Ο αγρότης δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Στην Ελλάδα. Στο χωριό του. Στο χωριό. Σκέψου, και αυτό είναι δύσκολο. Έλα, χωριό. Ναι. Έλα, ούτε καν Ελλάδα, χωριό. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, εκεί πέρα θα πρέπει να υπάρχει πλαίσιο. Όταν εγώ λοιπόν παίζω μπάλα με εξωτερικό ή έχω πελάτες στο εξωτερικό έτσι, ο αγρότης δεν έχει πελάτες στο εξωτερικό έτσι. Θα πρέπει να συνεννοηθεί ο αγρότης για να μπορέσει να αποκτήσει διαπραγματευτική δύναμη. Για να γίνει αυτό, πρέπει πρώτα να ληφθούν κάποια μέτρα υπέρ του αγρότη. Να δοθούν κάποια πράγματα. Όχι, πρέπει η πολιτική να είναι στον αγρότη. Στον αγρότη, αυτό εννοώ. Ναι, όχι να έχουμε τα media τα οποία αμαυρώνουν. Να δυναμώσει οικονομικά ο αγρότης. Σημαντικό. Ο καταναλωτής πρέπει να καταλάβει ότι αν ο αγρότης δεν είναι δυνατός, ούτε και αυτός θα είναι δυνατός. Να σπάσουν τα καρτέλ λίγο. Γιατί υπάρχουν πολλά καρτέλ. Για πες μας περισσότερα γι' αυτό. Θέλεις να μιλήσουμε λίγο για τις επιδοτήσεις? Ό,τι θες. Πάμε λίγο για τις επιδοτήσεις, λίγο γιατί. Ναι. Πρώτα επιδοτήσεις, μετά καρτέλ. Ό,τι θες, ναι, καρτέλ. Okay. Έχω ακούσει, μάλλον εγώ και εσύ και όλοι ακούμε, τις τελευταίες ημέρες, όσο δηλαδή έχουν ξεκινήσει η κινητοποίηση των αγροτών, επιδοτήσεις. Βγήκε ο Μάνεσης στον Α το Σάββατο το πρωί, οι αγρότες με τις επιδοτήσεις. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έχουν λυσάξει όλοι με τα Καγέν. Αγρότες με τα Καγέν, αγρότες έτσι αλλιώς. Λοιπόν, οι επιδοτήσεις πρέπει να υπάρχουν και σωστά υπήρχαν. Ένα αυτό. Δεύτερον, οι επιδοτήσεις ήταν όλες οι λιγότερες στους Έλληνες αγρότες συγκριτικά με τους Ευρωπαίους αγρότες. Έχουν πετσοκοφτεί έως και 300% κάτω. Για να καταλάβεις, με τη νέα ΚΑΠ που φωνάζουμε, το κάθε ένα στρέμμα καλλιέργειας αντιστοιχεί σε 23 ευρώ το στρέμμα επιδότηση. Από τα 96 που ήταν στο βαμβάκι πριν 10 χρόνια και 15. Άρα δηλαδή όταν καλλιεργείς 500 στρέμματα με 23 ευρώ είναι 10 χιλιάρικα. Με 10.000 ευρώ τι κάνεις τα 500 στρέμματα? Δεν κάνεις τίποτα. Άρα οι επιδοτήσεις ποτέ δεν ήταν πολλές, δεν είναι πολλές, και να ξεκολλήσει ο κόσμος με την άσχημη αυτή λέξη επιδοτήσεις και επιδοτήσεις. Δεν είναι επιδοτήσεις. Δεν είναι τίποτα τρομερά λεφτά. Τώρα θα μου πεις, γίναν διάφορα γεωργικά σκάνδαλα με τις επιδοτήσεις. Άλλοι πέραν διπλές, τριδιπλές. Εκεί, ναι, είμαι μαζί σου. Να τιμωρηθούν όσοι δεν τιμωρήθηκαν, και αν καθίσεις κάτω και κάνεις έναν λογαριασμό, μάλλον όχι εσύ, ένας που ξέρει 5 πράγματα παραπάνω εγώ, ένας άλλος αγρότης που μας βλέπει, το σύνολο των χρημάτων που έχει γίνει επεξαίρεση μπορούν να πληρώσουν τις αγροτικές επιδοτήσεις 2 και 3 χρόνια. Αυτοί που έχουν κάνει επεξαίρεση, ναι, εκεί υπάρχει πρόβλημα. Εκεί, ναι, καταχράστηκαν χρήμα, να τιμωρηθούν όσοι δεν τιμωρήθηκαν. Αλλά η επιδότηση, σαν λέξη, είναι φυσιολογική.
πρέπει να υπάρχει. Και το ποσό που εισπράττουμε αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ χαμηλό. Να πάει όπως ήταν. Και κάθε χρόνο. Γιατί η τελευταία δεκαετία μειωνόταν. 10%, 5%, 10% έπεφτε. Και φτάσαμε σήμερα με τη νέα ΚΑΠ να είναι στο 23 ευρώ το στρέμμα. Εντάξει. Απλά μην νομίζει ο κόσμος ότι παίρνουμε επιδοτήσεις τρελές. Ή ότι παίρναμε τρελά φράγκα και είχαμε οικονομήσει και λίγο να αλλάξει λίγο ο γενικός Έλληνας, ο Έλληνας της Αθήνας, ο Έλληνας της κεντρικής Θεσσαλονίκης που δεν γνωρίζει, να καταλάβει. Να σου πω και κάτι άλλο. Είσαι εσύ ένα κράτος, ωραία. Αν θες να δώσεις ένα έναυσμα και θέλεις να πάει σε ένα συγκεκριμένο πεδίο οικονομικό, ο κόσμος και ο επιχειρηματικός κόσμος πιο συγκεκριμένα, θα πρέπει να δώσεις κάτι. Παλαιότερα θεωρούσαν οι πολιτικοί ότι ήταν πολύ σημαντική η αγροτιά και δίνανε επιδοτήσεις. Τώρα μας λένε κλιματική κρίση, μας λένε τα διοξίδια, μας λένε ότι οι αγρότες αυξάνουν όλα αυτά το διοξίδιο στον αέρα, επηρεάζουν όλα αυτά που επηρεάζουν. Οπότε σου λέει θα μειωθούν οι επιδοτήσεις. Δηλαδή παίζουν πάρα πολύ βρώμικο παιχνίδι. Είχα διαβάσει μια έρευνα εις βάρος των αγροτών, αλλά το θέμα ποιο είναι που δεν λένε. Δεν λένε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει κάνει συμφωνία με πρόσωπο. Το πρόσωπο είναι ο Bill Gates. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Ολόκληρη η Ευρωπαϊκή Ένωση να κάνει συμφωνία με ένα άτομο, τον Bill Gates, για να καταπολεμηθεί η κλιματική κρίση. Έχω διαβάσει πολλά πάνω σε αυτό. Ισχύει. Όπως και ήθελε ο Bill Gates να ψεκάσει με κοιμωλία τον ήλιο ώστε να πέσουν οι βαθμοί της γης, η θερμοκρασία. Τελικά το αποτρέψανε από ένα. Μα το κάνουν αυτό με το ψέγασμα, το κάνουν όλη την ώρα. Η κοιμωλία συγκεκριμένα. Εντάξει, αυτό είναι άλλο θέμα. Απλά οι Σουηδοί το αποτρέψαν, τέλος πάντων, δηλαδή τις παρούσεις. Συνεχώς κάνουν ψέκασμα. Έχουν ξεφύγει. Δηλαδή ξεκάθαρα. Ο έλεγχος του καιρού έχει πάει σε άλλο επίπεδο. Μα υπάρχει χειραγώγηση του καιρού από πάντα. Ναι, σωστά. Υπήρχε. Η Κίνα ανακοίνωσε στις προάλλες ότι θέλει να δημιουργήσει μια τεχνητή βροχή για κάποια χιλιάδες στρέμματα ώστε να μην καταστραφούν τα σιτηρά της. Καταλαβαίνεις. Ναι, είναι φυσιολογικό. Δεν θα καταστρέψω εγώ τη χώρα μου και τους αγρότες. Θα δημιουργήσω τεχνητή βροχή. Αφού δεν βρέχει, ο καιρός χειραγωγείται. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Είναι αποδειγμένο και έχει και μια, αν θες, off record παραδοχή. Όχι, εγώ το ξέρω στο πανεπιστήμιο, το έχω διδαχτεί. Υπάρχουν αεροπλανάκια που μπαίνουν μέσα στο σύννεφο. Άμα είναι να το διασπάσουν για να μην έρθει χαλάζι. Αυτό ναι, ισχύει. Νομίζω αυτό είναι έλεγχος του καιρού. Ναι, για να μην έρθει χαλάζι. Εγώ σου λέω το άλλο. Εγώ θέλω ήλιο σήμερα. Ναι. Θέλω ήλιο. Αύριο θέλω βροχή. Ναι. Αύριο θέλω καταστροφή. Υπάρχει μια επιχείρηση η οποία έχει σύμβαση μάλιστα με τον ΕΛΓΑ και είχε προσφέρει. Που ανατινάζει τα σύννεφα, λες τώρα. Είχε προσφέρει να κάνει έλεγχο του καιρού υπέρ της Ελλάδος τότε που ήταν να μην έχουμε τις πυρκαγιές το καλοκαίρι. Και είπε ο ΕΛΓΑ και το κράτος, η κυβέρνηση, ότι εσύ έχεις συγκεκριμένο και ορισμένο συμβόλαιο. Δεν δεχόμαστε τη δωρεά σου. Τη δωρεά σου. Οπότε κάει και η δαδιά. Μετά τους πρόσφερε, επειδή ερχόταν η κακοκαιρία, να ασχοληθεί και να μην έρθει τόσο μεγάλη κακοκαιρία και βροχόπτωση και χαλάζια και όλα αυτά. Ναι. Δεν το δεχτήκανε. Προφανώς. Αφού είχαμε και το 2021, αν θυμάσαι, πυρκαγιές. Από εκεί και μετά ξεκίνησε ο ασκός του αιώλου με την ενεργειακή κρίση. Εμείς οι αγρότες, ένα από τα αιτήματά μας είναι το ρεύμα. Έτσι, υψηλό κόστος στο ρεύμα. Τεράστιο. Πώς έγινε αυτό? Βγαίνουν οι πολιτικοί και μας λένε ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία, ο έτσι, ο άλλο. Όχι, δεν είναι έτσι για το ρεύμα. Για το ρεύμα δεν είναι καθόλου έτσι. Γιατί από τις πυρκαγιές του 2021, επειδή οφειλόταν στην κλιματική κρίση, ήρθε η πολύ έξυπνη κυβέρνηση που έχουμε, έκλεισε τους λιγνίτες. Καταλαβες, έκλεισε τους λιγνίτες, δηλαδή σταμάτησε την παραγωγή ρεύματος στη χώρα και εισάγουμε ρεύμα. Στέλνει τους λιγνίτες στα Σκόπια και εισάγουμε ρεύμα από τα Σκόπια. Το ξέρω αυτό, εντάξει. Μιλάμε για παλαβή κατάσταση. Για παλαβή δηλαδή, εμείς ενδυναμώνουμε και την οικονομία εχθρών. Για 33.000 τόνους του θα μου πεις εδώ παίρνουμε ενέργεια από το Αζερμπαϊτζάν που είναι Τούρκοι. Θέλησε η κυβέρνηση να κάνει τον καλό Σαμαρίτη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έκλεισε πρώτη τους λιγνίτες, ενώ η Γερμανία είπε το 30 και βλέπουμε. Αυτόματα πουλάς το λιγνίτη στα Σκόπια και εισάγεις ρεύμα.
Τραγικό. Ξέρεις, θα σου πει ο Γεωργιάδης αυτό. Ναι, αλλά πήραμε με αυτόν τον τρόπο, εξοικονομήσαμε τάδε δισεκατομμύρια, 40 δισεκατομμύρια από το συγκεκριμένο ταμείο που προβλεπόταν αυτό. Εγώ θα σου πω από την πραγματική οικονομία τι γίνεται, θα τον πω κύριε Γεωργιάδη, ότι από τη μέρα που εσύ έκλεισε το λιγνίτη, ξέρω ότι το νοικοκυριό και ο αγρότης πληρώνουν 5 φορές πάνω το ρεύμα. Τώρα τι μου λες με τα 40 δις και τα 50, δεν μου λες τίποτα, φίλε. Σου λέει ότι η κυβέρνησή τους εξασφάλισε 40 δις. Δεν με ενδιαφέρει. Πέσανε σε μένα. Ο αγρότης, όχι. Έπεσε στην κυβέρνηση. Δεν έπεσε στον αγρότη. Και τώρα εδώ μιλάμε για τη Θεσσαλία που έχει 20 δισεκατομμύρια ευρώ οικονομική ζημιά. Κάτε με και εγκρίνανε 50 δισεκατομμύρια ευρώ οι 40 ή 50 από την Ουκρανία. Πήρες μια πολιτική απόφαση, κύριε Γεωργιάδη, στην οποία ζήμιωσες εμένα με το να μου αυξήσεις και τώρα μου λες ότι πήρες εσύ τα λεφτά. Ωραία, βρες μου τον τρόπο διαχέτευσης των χρημάτων αυτών πίσω σε μένα. Για μένα δεν το έκανες. Ένα αυτό. Δεύτερον, με ρώτησες, αφού για μένα το έκανες. Σε πρώτο επίπεδο. Μπορεί εγώ να ήθελα φθηνό ρεύμα. Μα και αυτό θέλω. Δεν θέλω τα λεφτά. Αυτό θα σου λέω. Θέλω το φθηνό ρεύμα. Όπως το είχα. Γιατί μου κλείνει τους λιγνίτες και μου δηλαδή βάζει. Σου βάζει σε ένα μια άναρχη. Και οι λιγνίτες που είναι ανταγωνιστικό πλεονέκτημα της Ελλάδος. Εννοείται. Δηλαδή, ας πούμε ότι ένα παιδάκι είναι πάρα πολύ ψηλό και είναι για μπάσκετ. Και ένα άλλο παιδάκι είναι για ποδόσφαιρο. Και να λέει αυτός που είναι για μπάσκετ, εγώ θα πάω να παίξω ποδόσφαιρο. Και να λέει το παιδάκι το άλλο, θα πάω για μπάσκετ. Καλή τύχη. Καλή τύχη. Τι θα κάνουμε τώρα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Άναρχη προσαρμογή. Δεν ερωτήθηκα, δεν μετρήθηκαν τα κόστη μου, δεν μετρήθηκαν οι ζημιές μου. Τίποτα. Κλείνω τους λιγνίτες. Γιατί φταίνε για την κλιματική αλλαγή κλπ. Μάλλον πρόσχημα ήταν για μένα αυτό. Εξάγω το λιγνίτη, εισάγω ρεύμα. Στο Θεό όλα τα ρεύματα, νοικοκυριά, επιχειρήσεις. Και θεωρώ ότι και αυτό ήταν τεχνητό ώστε να ξεκινήσει ένα είδος τεχνητής ψητικής κρίσης. Και αυτό. Πάμε στο πετρέλαιο. Το καρτέλ το αφήσαμε λίγο. Ναι. Εντάξει, ναι. Πάμε στο πετρέλαιο. Είμαστε στην ενέργεια τώρα. Ενέργεια. Λένε πήρατε 90 εκατομμύρια ευρώ. Επιστροφή φόρου κατανάλωσης. 90 εκατομμύρια ευρώ αν το βάλεις κάτω. Γιατί δόθηκε αναστρέμα και ανακαλλιέργεια. Δηλαδή, όχι π.χ. 10 ευρώ το στρέμμα. Τι είχες σπαρμένο, σιτάρι. 2 ευρώ το στρέμμα. Επιστροφή πετρελαίου. Τι είχε σπαρμένο, βαμβάκι. 5 ευρώ, 6 ας πούμε. Τα χρήματα που μοιραστήκανε αναστρέμα και ένα αγρότη είναι αστεία τα ποσά. Σε έναν που έχει 500 στρέμματα καλλιέργεια, στην καλύτερη να πήρε και 1.800 ευρώ. Άρα ο κόσμος να μπει σε πραγματικά νούμερα, να καταλάβει τι πραγματικά γίνεται και να σταματήσει να τρώει, αν θέλει να το πω και λίγο πιο λαϊκά, τον παπά. Πήρατε 90 εκατομμύρια ευρώ και είστε στο δρόμο κοπρόσκυλα. Όχι, δεν πήρα 90 εκατομμύρια ευρώ και είμαι στον δρόμο. Καθόλου. Αυτό σου το λένε σένα γιατί τους αρέσει να ξέρεις έτσι και να ακούς έτσι. Εγώ πήρα 1.800 ευρώ. Εγώ πήρα 1.200. Ξέρεις γιατί στο λένε. Προωθούν ένα σύστημα κομμουνισμού. Που σου λέει η τάδε ομάδα, διχασμός, πήρε τόσα λεφτά. Η τάδε ομάδα πήρε τόσα λεφτά. Η τάδε ομάδα πήρε τόσα λεφτά. Όλα αυτά είναι λάθος. Σύστημα κομμουνισμού του πιο άχρηστου. Κομμουνισμού. Εμείς οι αγρότες. Εμείς οι ΛΟΑΤΚΙ. Εμείς οι βιομήχανοι. Δεν ξέρω. Μα δεν έχει δηλώσει ο ΣΒΑΜ και έχει πει ότι θαυμάζει την κομμουνιστική κοινωνία. Την κινέζικη κοινωνία. Το έχει πει. Ναι, αλλά πρόσεξε τώρα εδώ. Θα σε βάλω ερώτηση. Όλοι εκεί είναι, ρε φίλε. Το κλειδί ποιο είναι? Το κλειδί εδώ είναι να καταλάβει ο αγρότης τι είναι. Για το πετρέλαιο λίγο να βάλω να πω κάτι, να ολοκληρώσω γιατί είναι σημαντικό. Τώρα στα μπλόκα και που γίνονται θέλουμε πετρέλαιο στην Αντλία. Κατάλαβες τι λέω? Δεν θέλω να μου δίνεις επιστροφή ειδικού φόρου κατανάλωσης. Θέλω να πάω στην Αντλία. Δεν θες επίδομα δηλαδή λες τώρα? Προφανώς. Επιδοματική πολιτική. Θέλω να πάω στην Αντλία και να το πληρώσω 1 ευρώ. Ένα 10, ένα 20, ένα 15, δεν ξέρω, λέω παράδειγμα. 1 ευρώ. Όπως το πλήρωνε τόσα χρόνια ο Ευρωπαίος αγρότης και εγώ δεν ήμουν ποτέ ανταγωνιστικός απέναντί του. Δεν θέλω να το πληρώνω 2 ευρώ και ένα 80 και να μου δίνει αυτός όσα νομίζει ότι πρέπει εγώ να πάρω επιστροφή. Προφανώς και όχι. Μόνο χαζός μπορεί να έχει να αποδείξει κάτι τέτοιο. Θέλω φτηνό πετρέλαιο στην Αγγλία. Να πάω να το βάλω φτηνά από την Αγγλία. Δεν είμαι γύφτος, δεν είμαι πατάκι να ζητιανεύω. Προφανώς. Και γυρνάει και λέει τώρα ένας κυβερνώντας, ένας πολύ έξυπνος. Δεν θέλω να πω το όνομά του γιατί μπορεί ο αλγόριθμος να σε κόψει κιόλας. Ναι. Μα δεν υπάρχουν τα λεφτά από τον προπολογισμό. Όχι, υπάρχουν τα λεφτά από τον προπολογισμό. Θα στα βρω εγώ, που είμαι ένας αγρότης από τα Βάρσαλα. Τους εφοπλιστές τους δίνεις πετρέλαιο. Αφορολόγητο. Εντελώς. Που διακινούν δισεκατομμύρια ευρώ.
Ναι. Φορολόγησέ τους 5%. Απλό. 3-4%. Μόνο, όχι 50 και 30. Φορολόγησε το πετρέλαιό τους, μόνο το πετρέλαιό τους με 5%. Και καλύψει τον αγροτικό τομέα και μη σου πω ότι περισσεύουν και λέει την parte. Όχι, από τον προϋπολογισμό. Ο προϋπολογισμός είναι αδιάφορος. Ο προϋπολογισμός είναι αυτό που βγάζει ως budget μια κυβέρνηση σε διάστημα ενός έτους. Και εγώ δέχομαι ότι εγώ σου λέω δεν φτάνουν, ότι δεν υπάρχουν, το δέχομαι. Εάν οι αγρότες είναι καλυμμένοι και ευχαριστημένοι, θα παράξουν πιο ανταγωνιστικά και περισσότερο. Όταν θα συμβεί αυτό, θα σου αυξήσω, θα του πεις, θα σου αυξήσω το ΑΕΠ. Το θέλεις ή θέλετε επίτηδες το ΑΕΠ χαμηλό? Επίτηδες χαμηλό. Έτσι όμως δεν πάμε, δεν προχωράμε. Κύριε πολιτικέ. Έτσι δεν έχουμε καπιταλιστικό περιβάλλον. Έτσι δεν έχουμε ελεύθερη αγορά. Έτσι δεν έχουμε τίποτα. Δεν έχουμε κράτος. Έτσι, άμα είναι, έρχονται κάτι Τούρκοι, ενδιαφέρονται για τη Θράκη, το οικόπεδο. Αυτό γίνεται, διάβασα για ένα πολυατρίο που ανοίγουν νησιά ενδιαφέρονται, ναι. Και σου λέει τώρα, κύριε πολιτικέ, θα σας δώσω τη λύση που δεν ξέρω ούτε τα οικονομικά, που ξέρουν τα επιτελεία σας. Γιατί δεν μπορεί ένας απλός αγρότης να σκέφτεται 5 οικονομικές λύσεις. Δεν θέλουν τη δύναμη στο μικρομεσαίο. Δεν θέλουν τη μεσαία τάξη. Φορολόγησε τον εφοπλιστή 5% στο πετρέλαιό του. Θα έχει όλος ο αγροτικός κόσμος δωρεάν πετρέλαιο και μη σου πω ότι θα σου περισσεύουν και λίγα να τα βάλεις στο ταμείο σου. Αλλά δεν θέλεις πολύ απλά. Κατάλαβες τι γίνεται. Επίσης, πάμε παρακάτω. Για να δούμε πώς θα εξελιχθεί όλο αυτό σαν προσπάθεια και σαν σκέψεις και σαν φαιά ουσία στην Ελλάδα. Δηλαδή θα καταλάβουν ποτέ οι ψηφοφόροι ποιο είναι το συμφέρον τους. Δεν μπορεί να προχωρήσει έτσι. Δηλαδή δεν μπορείς να λες ότι θέλω να γίνω ανταγωνιστικός. Θέλω να φορολογούμε τίμια και δίκαια για να μπορέσω να βάλω λεφτά στη δουλειά μου και να την εξελίξω. Για να είμαστε πιο δυνατοί όλοι μας. Και να αυξήσουμε το ΑΕΠ μας. Να σου πω πώς μπορεί να γίνει αυτό πολύ εύκολα. Σου λέω, όταν ένας αγρότης, ένας οποιοσδήποτε επιχειρηματίας μιλάει κατά αυτόν τον τρόπο και λέει: ρε παιδιά, το μόνο που ζητάω είναι κάτι δίκαιο. Κάτι δίκαιο. Κάτι δίκαιο. Δεν ζητάμε να μην φορολογηθούμε καθόλου ή οτιδήποτε. Προφανώς. Ζητάμε κάτι δίκαιο. Σου λένε: όχι. Ντε και καλά θα έχεις κομμουνισμό. Κομμουνισμό. Και εσύ πας και ψηφίζεις όμως κουκουέ. Άκου την άγρια μορφή. Σκέψου τι μπορεί να είσαι. Την άγρια μορφή του κομμουνισμού τώρα. Ωραία. Λοιπόν, με ενδιαφέρομαι γι' αυτό. Πάρα πολύ. Και εγώ να σου το πω. Για το μάθουν όλοι, αν και θεωρώ πως το ξέρουν. Σου δίνει market pass. Σου λέει: έλα εδώ, πάρε market pass. Πάρε και εσύ market pass και αυτό το μήνα και τον άλλο μήνα και. Γιατί επιδοτείς τον καταναλωτή? Λάθος. Τον κομμουνιστή. Ναι, να επιδοτήσεις τον παραγωγό. Αμήν, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε. Να επιδοτήσεις τον παραγωγό. Και θα μου πει τώρα, θα γυρίσει να μου πει τώρα ο Τέρης, ο οποίος. Ο ΑΕΔ επιδοτεί τους ανέργους. Αντί να επιδοτεί αυτούς που δουλεύουν. Ο Τέρη είναι. Δούλεψες 12 μήνες σε ρί, πάρε φράγκα, ρε φίλε. Σου αξίζουνε. Πάρε φράγκα. Και έρχεσαι εσύ και μου λες τώρα που είσαι αντίπαλος δυνατός. Κάτσε ρε φίλε, γιατί είτε επιδοτήσει τον καταναλωτή, τον παραγωγό, πάλι θα είναι υψηλή τιμή. Όχι. Γιατί όταν επιδοτήσει τον καταναλωτή, τα καρτέλ με 50% θέτουμε κέρδος, το προϊόν έχει 100 ευρώ και με το 5% είναι 105. Όταν επιδοτήσει τον παραγωγό, με το 5% το κέρδος, το προϊόν θα έχει 40 και θα έχει κέρδος 40, θα πάει 41. Το πιάνεις? Γιατί σου λέει άλλος 5% είναι σε μια περίπτωση, παράδειγμα, λέω το 5% είναι τυχαίο. 5% στη μία, 5% στην άλλη. Όχι, δεν είναι καθόλου έτσι. Καθόλου έτσι. Ναι. Να επιδοτήσεις τον παραγωγό. Θέλουμε δυνατούς παραγωγούς. Δυνατή μεσαία τάξη. Καταλαβες. Θέλουμε δυνατή μεσαία τάξη. Ναι. Εγώ είμαι καπιταλιστής. Εγώ είμαι κατά των επιδοτήσεων. Αλλά. Εσύ καπιταλιστής. Εδώ υπάρχουν ανθρώποι. Εδώ δεν μιλάμε, όχι. Εδώ μιλάμε για κομμουνισμό. Οπότε για να πάμε σε περιβάλλον καπιταλιστικό θα πρέπει να γίνει σταδιακά. Δηλαδή, όντως θα πρέπει να υπάρξουν κάποιες επιδοτήσεις, αλλά σωστές. Όχι έτσι όπως γίνονται. Εσένα μαλλιά στη γλώσσα σου, και εγώ θα σου πω το εξής: ότι μέχρι και το 2021, τώρα δεν ξέρω την τύχη του, ποια είναι, υπήρχε άνθρωπος ο οποίος καταδικάστηκε σε θάνατο στο βωμό του κομμουνισμού, Τάκης Λαζαρίδης. Και αυτό που είπε στην τελευταία του συνέντευξη, σώθηκε με βασιλική χάρη, ότι ο καπιταλισμός είναι το πιο δίκαιο σύστημα. Άνθρωπος που καταδικάστηκε σε θάνατο, φίλε, δεν τον απαρνήθηκε ποτέ. Και είπε: ευτυχώς σύντροφοι, ιτηθήκαμε. Κάτσε και σκέψου. Τι δεν θα σου πω τώρα, ρε φίλε, να μου πεις και εσύ καταλαβες. Ο άλλος ο Φλωράκης, ο δικός τους, πήγε και το γύρισε σε θρήσκος τελευταία στιγμή. Ναι, καλά, εντάξει τώρα. Καλό για αυτόν, μπράβο του, αλλά σφαγίασε Έλληνες.
Τέλος πάντων, αυτά είναι δεν είναι ωραία. Αυτά που λέγαμε τα επιχειρηματικά είναι τα ωραία της υπόθεσης. Έχουμε μια εκπληκτική συζήτηση. Ένας κομμουνιστής, ρε φίλε, καταδικάζεται σε θάνατον και σου λέει ότι το καλύτερο σύστημα είναι το καπιταλιστικό. Εσύ τι να πεις κι εγώ. Έχουμε να πούμε κάτι παραπάνω. Μα η Ελλάδα έχει δυστυχώς. Ο Μπελογιάννης του καθένας τώρα που σκοτώθηκε. Δυστυχώς η Ελλάδα έχει κομμουνιστικό περιβάλλον, αλλά με την προβιά των φιλελεύθερων δεξιών ή των συντηρητικών. Ούτε συντηρητισμό έχουμε πλέον στην Ελλάδα, έχουμε προοδευτισμό και ούτε και ελεύθερη αγορά έχουμε. Έχουμε πολύ κλειστή αγορά ελεγχόμενη από το κράτος. Μα η Νέα Δημοκρατία δεν είναι δεξιό κόμμα αυτό που φαντάζονται, που νομίζουν. Δεν είναι καθόλου δεξιό κόμμα. Κανένα κόμμα δεν είναι δεξιό, μάλλον. Ναι, αυτή τη στιγμή ναι. Ίσως ο Βελόπουλος από τα κοινοβουλευτικά και οι Σπαρτιάτες. Ο Βελόπουλος πρέπει να περάσει κάποια δείγματα γραφής, κάποια εμπόδια, να αποδείξει. Γιατί αν και δεν είναι τις παρούσες, συζητήσουμε. Τουλάχιστον στη θεωρία. Έχει υποπέσει σε κάποια σφαλματάκια. Εντάξει, αυτό είναι άλλο θέμα. Ας πούμε μόνο στη θεωρία και σε αυτά που λέει. Πολλοί πολίτες λένε ότι τα λέει καλά. Δεν αντιλέγω. Εμένα με ενδιαφέρει πλέον να δω κυβερνητικά προγράμματα, στελέχη και κάτι σοβαρό και αξιόλογο που μπορεί να κυβερνήσει στην Ελλάδα. Όλος ο πολιτικός ο κόσμος μιλάει ότι ο Μητσοτάκης τουλάχιστον είναι ο μόνος που έχει πολιτική ατζέντα και την ακολουθεί. Του Klaus Schwab. Ναι, του Klaus Schwab. Βγήκε ο Αβγενάκης τώρα χθες και είπε. Ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με την αγροτιά, έτσι. Καμία. Τίποτα. Πρέπει να είμαστε, λέει, σε πλαίσιο. Δεν μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Γιατί αλλιώς θα έρθουν από το εξωτερικό. Ωραία. Δηλαδή είπε ότι δεχόμαστε εντολές ως κυβέρνηση από το εξωτερικό. Αυτό είναι σχάτη προδοσία. Αυτό είναι σχάτη προδοσία. Αυτό είναι σχάτη προδοσία. Δεν υπάρχει ένας αγγελέας να τον καλέσει κάποιος κάτι κάπου. Να τον καλέσει κάποιος κάτι να απολογηθεί. Πού, έλα εδώ. Τον Αβγενάκη δεν θα τον πας να τον κάνεις. Τους από πίσω. Αυτοί είναι μαριονέτες. Γι' αυτό και στην κυβέρνηση Μητσοτάκη, όσο πιο άσχετος είσαι με το συγκεκριμένο χαρτοφυλάκιο, εκεί σε βάζουνε. Δηλαδή, εγώ είμαι του ποδοσφαίρου. Στην αγροτιά θα πας. Δεν θα πας στο ποδόσφαιρο. Ο Κικίλιας τι είναι? Ο Κικίλιας είναι στο μπάσκετ. Πάρε εκεί. Υπουργείο Υγείας, ξέρω. Είχε υγείας. Είχε υγείας. Κλιματικής κρίσης και ό,τι να είναι. Ισότητα. Ό,τι να είναι. Μιλάμε για μια κατάσταση άρρωστη. Ο Αβγενάκης μέχρι πέρυσι, μάλλον είναι με τον Γιαννακόπουλο, ο οποίος για μένα είναι φοβερός επιχειρηματίας και σοβαρός άνθρωπος. Μάλλον είναι με τον Γιαννακόπουλο για το ΆΚΑ. Και αυτός ο άνθρωπος τώρα είναι υπουργός Γεωργίας. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Όχι, συγγνώμη, αλλά δεν γίνονται. Δεν έχεις ιδέα. Και λένε ότι δεχόμαστε οδηγίες από την Ευρωπαϊκή Ένωση, κοινοτικές οδηγίες και όχι. Υπάρχουν πολλές οδηγίες που, παράδειγμα, το Βέλγιο δεν τις έχει αποδεχτεί. Άρα υπάρχουν δικλείδες ασφαλείας, μπορείς να τις χρησιμοποιήσεις ώστε να μην υπακούσεις ή να το κάνεις κάτι μεσοβέζικο αν θέλεις. Λίγο έτσι, λίγο αλλιώς, να βρεθεί μια φόρμουλα. Και όχι να κάνεις οτιδήποτε σου δίνουνε, σου πασάρουνε, ανθελληνικό στην προκειμένη περίπτωση, να το υιοθετήσεις και να το πράττεις. Έδωσες κάποια πολύ καλά σημεία εδώ. Είπες επιδότηση όχι στον καταναλωτή, αλλά στον παραγωγό. Προφανώς. Γιατί μετά πέφτει στις παγίδες του καρτέλ. Προφανώς. Και έχουμε το αποτέλεσμα που έχουμε σήμερα. Με νούμερα. Σου το είπα με νούμερα. Ναι. 5% μόνο. Είναι πολύ καλή αυτή η ανάλυση. Ναι. Σου το είπα πολύ απλά με ένα απλό παράδειγμα. Τον 100 ευρώ. 105. Στην άλλη όμως με το 40 ευρώ, το 5% θα γίνει 42. Το 5% το πάρουν πάλι αυτοί οι Αυτό είναι ένα απλό podcast, το οποίο απλά μιλήσαμε στο email, μετά στο τηλέφωνο και αποφασίσαμε να το κάνουμε. Ναι, με δικιά μου προτροπή. Με δικιά σου. Δεν με ήξερες, πού να με ξέρεις. Σωστά. Έτσι. Εγώ απλά είπα όποιος θέλει παπάκι τέρι. Και βγήκανε πορίσματα τα οποία όποιοι τα βλέπουν μπορούν να φτιάξουν ακόμα και πολιτικές πάνω σε αυτό. Πρέπει να μάθει ο κόσμος. Να μάθει ο κόσμος. Να μάθει ο κόσμος. Ο κόσμος αυτό που πρέπει να μάθει, και θα το ξαναπώ, και ας γίνει ο κουραστικός. Πρέπει να μάθει ότι το συμφέρον του καταναλωτή είναι όταν ο αγρότης είναι ευχαριστημένος. Δηλαδή αυτό που κάνουμε τώρα θα πρέπει όλοι να το αγαπάνε, να το μοιραστούν, να το δούνε, να καταλάβουν τα προβλήματα των συνανθρώπων μας. Γιατί εμείς είμαστε στην πόλη και δουλεύουμε, εξαρτώμαστε από τη λαϊκή. Δεν θα πω από το σούπερ μάρκετ. Δεν θα πω από το σούπερ μάρκετ γιατί εκείνη μιλάμε για αρρώστια. Μα και η είσοδος στο POS, στη λαϊκή αγορά, αυτό το σκοπό έχει. Να κλείσει λαϊκές αγορές. Να κλείσει λαϊκές αγορές. Να σε οδηγήσει στο σούπερ μάρκετ, όπου εκεί είναι όλα απόλυτα και ελεγχόμενα, για να σου πει αύριο, έλα εδώ, δεν είσαι καλό παιδί. Μεθαύριο θα πει στους αυτούς που δουλεύουν στα σούπερ μάρκετ και χαίρονται, άμα χαίρονται, θα πει. Ναι, δεν σε θέλω εσένα για ταμεία. Φύγε. Δρόμο. Θα βάλω αυτόματο μηχάνημα. Ναι. Μετά θα πει εσένα δεν σε θέλω για αποθηκάριο. Δρόμο, θα βάλω ρομπότ.
Εδώ βλέπεις ακόμα και στα υποκαταστήματα των τραπεζών. Παλιά έβλεπες ένα υποκατάστημα, είχε μέσα 20 υπαλλήλους, 25. Και όταν το πράγμα άρχισε να αγνοφαίνεται που στα πού πηγαίνει, τους έλεγες ρε παιδιά, η τράπεζα θα σας ξεζουμίσει, θα σας τύψει από πορτοκάκι και θα σας πετάξει. Όχι, τι λες τώρα, εμείς είμαστε τελέχοι, είμαστε τραπεζικοί υπάλληλοι. Τώρα σε κάθε υποκατάστημα υπάρχουν 2 μηχανήματα αυτόματα και ένας τύπος. Αν θέλεις. Στον Κισέ που σου λέει. Να επιβλέπει, ξέρω εγώ. Για μένα θα έρθει μόνο με 1.000 ευρώ και πάνω. Με 1.000 ευρώ και πάνω. Ξέρω, εδώ δεν πληρώνεις ΔΕΗ, μόνο ηλεκτρονικά. Γιατί να μου πάρεις την ίζα. Ηλεκτρονικά ΔΕΗ. Δεν γίνεται να πληρώνεις εδώ ΔΕΗ. Σωστά. Έτσι. Τι άποψη έχεις για τις τράπεζες? Είναι καλές, κακές, είναι εργαλείο, θα πρέπει να μην υπάρχουν τράπεζες? Κοίτα, σε μια όχι, δεν γίνεται αυτό και δεν πρέπει. Σε μια καπιταλιστική κοινωνία, προφανώς και η τράπεζα ή το τραπεζιτικό σύστημα, αν θέλεις, πρέπει να υπάρχει. Η τράπεζα είναι εργαλείο, όχι για τον αγρότη, αλλά για όλους. Αξιοποιώντας σωστά, με τους κατάλληλους όρους, κατάλληλες συνθήκες, είναι πολυεργαλείο. Αλλά πρέπει να μπουν κάποια όρια, να δείξουν βούληση ότι θέλουν να βοηθήσουν. Να μπει εκεί το κράτος και να πει δώστε κανένα χαμηλότοκο ή μηδενικό δάνειο. Να πάμε σε διαγραφές. Ναι, δεν ξέρω αυτό αν μπορεί να γίνει. Παλαιότερα είχε γίνει. Ο Παπαδόπουλος το είχε κάνει αυτό. Πρώτος. Ναι. Και όταν μιλάς για Παπαδόπουλο, ας πούμε, για εκείνο. Φασίστας είσαι. Ναι, είσαι φασίστας. Ναι, είσαι φασίστας. Ξεκάθαρα. Το νομοσχέδιο. Δεν είναι αστείο. Έχουμε δώσει τόση αξία. Μπορεί να μιλάμε πόση ώρα? 50 λεπτά μιλάμε. Ωραία. Και έχουμε δώσει τόση αξία σε αυτό το επεισόδιο. Και επειδή αναφερθήκαμε στον Παπαδόπουλο και κάτι που έκανε και είναι ιστορικά καταγεγραμμένο, φασίστες. Δεν τα έχουμε πει εμείς αυτά. Είναι καταγεγραμμένα ιστορικά. Δεν υπάρχει. Γιατί τώρα δεν υπάρχει μορφή φασισμού? Όταν φτάνει το πολυνομοσχέδιο. Οι φασίστες σε λένε φασίστα. Για τις υιοθεσίες. Έτσι. Και πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί πώς μιλάμε και τι θα πούμε πάνω σε αυτό. Μην πέσει. Ναι. Μπελάς η υπόθεσή τους. Δηλαδή είμαστε. Όλη η εκκλησία κατά, όλοι ο κόσμος κατά. Εμείς οι φασίστες ή αυτοί που το περνάνε με το ζόρι στην κοινωνία? Αυτό δηλαδή δεν είναι φασισμός από τη μεριά τους? Σου περνάω, σου επιβάλλω κάτι το ζόρι, φίλε. Το θέμα είναι ότι ο προοδευτισμός δεν είναι προοδευτικός. Ο προοδευτισμός που πουλάνε δεν είναι προοδευτικός, δεν είναι πρόοδος. Αυτό το βλέπουμε και με τους αγρότες. Τα είπες και πριν. Δηλαδή, τα είπα και εγώ. Όταν μπαίνουν όλα αυτά τα κινητά και είμαστε όλη μέρα μέσα στα κινητά και δεν μιλάμε, δεν ερχόμαστε σε επαφή, δεν ασκούμε δημόσιο λόγο, δεν ασκούμε πολιτική. Ποιες είναι οι 2 λέξεις κλειδιά? Πάμε πίσω, δεν πάμε μπροστά. 2 λέξεις κλειδιά. Προοδευτισμός, αλληλεγγύη. Η δική τους. Ναι. Τα είδες αυτά τα 2. Τελείωσε, καταλαβαίνεις. Δεν χρειάζεται να δεις κάτι άλλο. Που και τα 2 δεν είναι αρνητικές λέξεις. Όχι. Αυτοί το κάνουν, το δίνουν με άσχημο τρόπο. Γιατί? Δηλαδή, αν μπορούμε να δώσουμε αλληλεγγύη στα εφηβικά μου χρόνια στη Θεσσαλία μας, να το κάνουμε. Αλλά να το κάνουμε σωστά και να γίνει με σχέδιο. Εδώ δεν έχουν ούτε σχέδιο, ούτε και θέλουν να δώσουν αλληλεγγύη. Ναι, θέλουν να δώσουν μόνο επιδόματα. Η αλληλεγγύη είναι τι? Όταν η Θεσσαλία θέλει 20 δισεκατομμύρια ευρώ κατ' εμέ. Τώρα, αν είναι 5 παραπάνω ή 5 παρακάτω, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Να αναδομηθεί, να πει ότι ξέρεις τι, πατάω στα πόδια μου. Δεν τα δίνουν τα κονδύλια με το σταγονόμετρο. Κοροϊδεύοντας τον κόσμο και εγκρίνεις 40 δισεκατομμύρια ή 50, δεν θυμάμαι ακριβές νούμερο, για την Ουκρανία τώρα κονδύλι. Όχι, ρε φίλε. Και δεν βάζεις ένα βέτο ή δεν λες, όχι, έχεις θέμα. Είσαι προκλητικός, το κάνεις επίτηδες. Τελείωσε. Το κάνουν επίτηδες. Για να αυξηθεί ο πληθωρισμός. Του συμφέρει. Μα ο πληθωρισμός. Ναι. 3 πραγματάκια είναι ο πληθωρισμός. Θέλεις να τα πούμε? Ναι, παρακαλώ. COVID. Καραντίνα, COVID. Ναι. Πόλεμος Ουκρανία. Δεν υπάρχει πιο fake αιτιολογία. Και πόλεμος. Middle East, ναι. Μέση Ανατολή. Κλείσιμο του Σουέζ. Βόλτα το καράβι από Βραζιλία-Ανταρκτική. Και εντάξει, κάποια στιγμή θα καταλήξει και εδώ να πάρουμε κι εμείς φαγητά. Σωτήρη, έτσι. Είσαι άρχοντας. Μ' άρεσε πάρα πολύ η συζήτηση. Έχεις κάτι άλλο που θέλεις να προσθέσεις? Ναι, θέλω να πω και ένα μέτρο το οποίο αν θέλαν να το κάνουν, πραγματικά την επόμενη μέρα το πρωί θα είχαν αλλάξει πολλά πράγματα. Να μην μπουν σε διαδικασία αποζημιώσεων ή επιδοτήσεων ή επιδότηση εννοώ σε εξοπλισμό κλπ. Να πούνε το εξής, να πάνε αναφημή. Έλα εδώ εσύ, δώσ' μου τα τιμολόγια τελευταίες 5 ετίας. Τι μου δίνουν σε τζίρο? 30.000, 50.000, 100.000 τζίρο. Ας τα μαύρα, του πουλούς μαύρος ή προϊόν ή οτιδήποτε άλλο, αυτό είναι πρόβλημά σου. Ναι. Τι τζίρο μου έκανες? 50.000. Πάρε 50.000 αποζημίωση. Γιατί όταν παθαίνεις 100% ζημιά, έχεις χάσει 50.000.
Όταν παθαίνεις 100% ζημιά, έχεις χάσει τον τζίρο σου, τις 5.000. Τις 100, τις 80, τις 300 που κάνουν άλλοι κτλ. Πάρτα. Εγώ είχα προϊόν, μα πουλούσα προϊόν μαύρο, δεν έχω τιμολόγια. Δεν θα πάρεις. Να μην πουλώσεις προϊόν μαύρο, ρε φίλε. Τι θα κάνουμε. Τώρα αυτό είναι πολύ σωστό που λες εδώ. Φίλε, δεν είναι και έτσι. αυτό θα ακούγεται καλά και στα αυτιά των Democrats. Των Democrats. Να έρθει και η εφορία να πει: Οπ, μεγάλε. Ό,τι δικαιούσε. Εγώ έχω παρουσιάσει 200.000 ευρώ τζίρο τελευταία 5 ετία. Παράδειγμα, 10 ετία, 8 ετία, πάρε ένα μέσο όρο. Ναι. Όταν παθαίνεις 100% ζημιά, τι λείπει. Ο τζίρος σου λείπει. Δώσ' τον, ρε φίλε. Ναι, πάρα πολύ σωστό. Και να σου πω εγώ την επόμενη μέρα με το που κλείσουμε τα μάτια και ξυπνήσουμε το πρωί να δούμε άλλα πράγματα. Εκεί ναι. Τι πάρε το 70%, πάρε εκείνο, άνοιξε κρατική αρρωγή, πάρε 2.000. Ο άλλος στη Λίμνη Κάρλα έχει πάθει 1 εκατομμύριο ευρώ ζημιά. Εσύ το δίνεις 2.000 με την κρατική αρρωγή. Πάρτε εσύ. Πάρτε εσύ. Και έλα, ανέλαβε και το σπίτι και τα χωράφια που έχουν νερό και θα φύγει σε 3 χρόνια νερό και τα τρακτέρια μου που είναι πλημμυρισμένα και τα πάντα. Πάρτα, πάρε και τα 2.000 της αρρωγής και ζήσε με. Και δώσουμε τα 8.000. Δηλαδή λες αν είναι να παίξεις κομμουνισμό, παίξεις σωστά. Παίξεις σωστά τον κομμουνισμό. Ναι. Έτσι δεν είναι. Έτσι είναι. Ο κομμουνισμό θα κομμουνισμό. Αλλά κάτω καλά, ρε φίλε. Αυτό μου φάνηκε αστείο. Καλά τα λες, μ' άρεσε πάρα πολύ και χάρηκα αυτή τη συζήτηση. Ελπίζω και ο κόσμος να παρακολουθήσει. Θέλεις να βάλουμε κανένα social media από κάτω? Βάλτα. Ωραία. Θα μου τα δώσει και θα τα βάλω κάτω στην περιγραφή. Εγώ θέλω να κάνω μία πρόσκληση σε όλους τους αγρότες, όσους θέλουν και σε άλλες κοινωνικές ομάδες. Το περιβάλλον είναι πολύ φιλικό. Να έρθουν, να μιλήσουν, να πούνε, να ακουστούν. Γιατί εγώ μπορεί να μίλησα 50 λεπτά μαζί σου και να έχω πει και 10 λάθη. Άλλος να έχει πιο καλή ιδέα. Το πράγμα να εξελιχθεί, να ακουστεί ο κόσμος. Και να μην σκέφτεται, πού να πάω, στον αέρα, όχι, να έρθει. Οποιοδήποτε. Ναι. Ακόμα και πολιτικός. Αλλά δεν βλέπω θέληση. Δεν έρχονται αυτοί. Okay. Δεν ψήνονται αυτοί. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ και εσένα που παρακολούθησες αυτό το επεισόδιο. Ελπίζω να το χάρηκες, ελπίζω να σου άρεσε σαν συζήτηση. Η αλήθεια είναι ότι εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και γενικότερα μου αρέσει να βλέπω άτομα τα οποία είναι επιχειρηματίες και είναι έξυπνοι επιχειρηματίες και σωστά ενημερωμένοι. Εάν είσαι επιχειρηματίας, δείξε αυτό το επεισόδιο σε έναν ακόμη συνάδελφο να μεταδοθεί η γνώση προς τα έξω, γιατί σου είπα, τα προβλήματα των αγροτών μας είναι δικά μας προβλήματα. Όλο μεταφέρεται σε εμάς. Είμαστε και εμείς στον αγώνα αυτό. Δεν είναι μόνοι τους. Φτάνει άλλο πια διχασμός. Σ' αγαπώ, σε ευχαριστώ. Τα λέμε στο επόμενο. Να είσαι καλά. Γεια χαρά.